Πρέπει να κατεβάσει το Brawl Stars που είναι από το Play Store και όχι από το Google για μισογαδιά. Όχι. Δεν μπορώ να το κλείσω. Όχι, μπορώ. Όχι, δεν κόβω. Πάλι κόβω. Λοιπόν. Να ξύζω. Όχι, δεν το έχω το καινούριο. Όχι, γιατί δεν το έχω αγοράσει. Κάθε jet. Το έχω, όχι, δεν έχω αγοράσει. Κάτω. Άνα πρέπει να πάρω το bad block. Γιάννη, πρέπει να κατεβάσεις το Brawl Stars. Το όνομά μου είναι Super Bro Georgian 1 και ναι, είμαι κάπως έτσι, έτσι ακριβώς, με Present 1 με τον Edgar και τέτοιο. Να, έχω και άμα θέλεις έχω το Supercell τέτοιο Look. Εννοείται πως θα το κρύψω αυτό εδώ πέρα, το email μου, εννοείται πάντα. Οπότε ναι. Αν θες για να πιο εύκολο είναι εδώ να το άγγι. Εννοείται το email μου το κρύβω. Okay. Ωραία, yeah.